αναμένος αλλιευτικός εξοπλισμός και πλαστικά στις θάλασσές μας. Δύο πληγές για τις οποίες η αστική, μη κερδοσκοπική κοινωνική επιχείρηση Εναλία έρχεται να παρέμβει και σε συνεργασία με τους αλλοιείς να δημιουργήσει ένα βιώσιμο οικοσύστημα. Η Εναλία τα τελευταία δύο χρόνια δραστηριοποιείται στην Κρήτη και συγκεκριμένα στα λιμάνια των Χανίων, του Ηρακλείου και του Αγίου Νικολάου, όπου σε συνεργασία με περισσότερα από 10 αλλιευτικά σκάφη έχουμε συλλέξει περισσότερα από 17.000 κιλά θαλάσσιου πλαστικού και χρησιμοποιημένου αλλιευτικού εξοπλισμού. Ο όγκος του αχρηστευμένου αλλιευτικού εξοπλισμού που συλλέγουμε σε συνεργασία με τις αλλιευτικές κοινότητες είναι αρκετά σημαντικό μέρος του συνολικού πλαστικού που μαζεύουμε από τη θάλασσα. Στη συνέχεια, σε συνεργασία με οργανισμούς και εταιρείες, το θαλάσσιο πλαστικό που συλλέγεται ενσωματώνεται στην κυκλική οικονομία και μετασχηματίζεται σε νέα προϊόντα. Αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε στην Εναλία είναι να προσφέρουμε μια ολιστική προσέγγιση στο πρόβλημα της θαλάσσιας πλαστικής ρύπανσης. Γι' αυτό και σε συνεργασία με επιστοποιημένες εταιρείες ανακύκλωσης συντονίζουμε την ένταξη του θαλάσσιου πλαστικού, το οποίο συλλέγουμε μαζί με τους αλλοιείς, στην κυκλική οικονομία. Συγκεκριμένα, σε κάθε λιμάνι στο οποίο δραστηριοποιούμαστε, έχουμε συγκεκριμένες γραμμές ανακύκλωσης που αφορούν είτε τον χρησιμοποιημένο αλλιευτικό εξοπλισμό, είτε τα υπόλοιπα θαλάσσια πλαστικά. Το μεγαλύτερο μέρος του συγκεκριμένου υλικού εντάσσεται στην κυκλική οικονομία, όπου σε συνεργασία με τους πιστοποιημένους συνεργάτες μας σε Ελλάδα αλλά και σε άλλα ευρωπαϊκά κράτη, όπως είναι η Ισπανία και η Ολλανδία, μετατρέπεται και μετασχηματίζεται το υλικό αυτό σε νέα βιώσιμα προϊόντα, όπως είναι κάλτσες, είδη ρουχισμού, έπιπλα και άλλα. Με το πέρας του χρόνου, αλλοιείς στα λιμάνια των Χανίων, του Ηρακλείου και του Αγίου Νικολάου, όπου δραστηριοποιείται η Εναλία, διαπιστώνουν ολοένα και μικρότερες ποσότητες πλαστικού και αυτό είναι το ελπιδοφόρο. Η τάση την οποία παρατηρούμε σε σχέση με τον όγκο του αχρηστευμένου αλλιευτικού εξοπλισμού αλλά και γενικότερα της θαλάσσιας πλαστικής ρύπανσης σχετίζεται πάρα πολύ σε εξωγενείς παράγοντες όπως είναι οι καιρικές συνθήκες κατά τόπους στις περιοχές στις οποίες δραστηριοποιούμαστε. Για μας είναι εξαιρετικά ενθαρρυντικό να μας λένε αλλοιείς που ψαρεύουν σε συγκεκριμένα σημεία ότι σε περιοχές που άλλοτε έβρισκαν μεγάλες ποσότητες, σημαντικές ποσότητες πλαστικού, το πλαστικό αυτό έχει αρχίσει να μειώνεται σημαντικά. Η Εναλία παραμένει στην Κρήτη και συνεχίζει τις δράσεις της σε συνεργασία με τους ντόπιους αλλοιείς, εισαγάγοντας μία νέα λογική, καθώς και την έννοια της κυκλικής οικονομίας που ωφελούν την αλλιευτική κοινότητα, αλλά πρωτίστως το περιβάλλον. Η Εναλία θα συνεχίσει τις δράσεις της για την αντιμετώπιση της θαλάσσιας πλαστικής ρύπανσης στην Κρήτη και την επόμενη αλλιευτική περίοδο, όπου σε συνεργασία με τις τοπικές αλλιευτικές κοινότητες θα συλλέγουμε θαλάσσιο πλαστικό και θα το εντάσσουμε σε συνεργασία με τις πιστοποιημένες εταιρείες ανακύκλωσης που συνεργαζόμαστε, θα το εντάσσουμε στην κυκλική οικονομία. Η Εναλία μέσω του προγράμματος Mediterranean Cleanup δραστηριοποιείται σε περισσότερα από 35 σημεία σε Ελλάδα και σε Ιταλία. Ανάμεσα σε αυτά είναι και τα λιμάνια των Χανίων, του Ηρακλείου και του Αγίου Νικολάου στην Κρήτη. Συνεπώς, μέσω των δράσεών μας έχουμε αποδείξει ότι οπουδήποτε υπάρχουν αλλοιείς οι οποίοι έχουν τη διάθεση και την επιθυμία να συμμετέχουν στις δράσεις μας, μπορούμε πράγματι να αντιμετωπίσουμε μαζί τους τα ζητήματα τα οποία αφορούν την βιωσιμότητα του θαλάσσιου περιβάλλοντος και εν προκειμένου την αντιμετώπιση της θαλάσσιας πλαστικής ρύπανσης. Οπουδήποτε λοιπόν υπάρχουν αλλοιείς που επιθυμούν να συμμετάσχουν, μπορούν να βάλουν το λιθαράκι τους, αποτελώντας ένα κρίκο της αλυσίδας για ένα βιώσιμο θαλάσσιο οικοσύστημα.